Καλησπέρα σε ένα ακόμα βίντεο πώς να φτιάχνουμε απλά πυροτεχνηματάκια. Θα χρειαστούμε ένα άδειο χαρτόκουτο, 10 περίπου σπίρτα, ένα μαχαίρι, μία πολιτική ταινία και 2,5 κουτιά ασεράκια. Πρώτα θα αρχίσουμε να σπάζουμε τα ασεράκια μας. Αφού σπάζουμε τα ασεράκια μας, σπάζουμε στη συνέχεια και τα σπίρτα. Αφού σπάσουμε και την τελευταία μύτη του σπίρτου, τη προσθέτουμε στο κουτί. Σιγά σιγά τη συλλέγουμε σε μία γωνίτσα. Μόλις τα βάλουμε στο σπιρτόκουτο, τα κλείγουμε και με την τέλα τα αρχίζουμε να τα τυλίγουμε. Αφού το τυλίξουμε με τέλα, ανοίγουμε μια τρύπα και τοποθετούμε μέσα ένα μικρό ασεράκι, ώστε να το ανάψουμε και να πάρει φωτιά. Το βάζουμε μέσα, το βάζουμε μέσα και είναι έτοιμο το πυροτέχνημά μας για να εκραγεί. Ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση. Bye!